την αίσθηση ότι όπως το είπες τώρα, αυτό το πράγμα έτσι, με μια κιθάρα και μια φωνή, θα μπορούσες όχι μόνο να μπεις στα live, αλλά να φτάσεις μέχρι το τέλος. Το μερό κομμάτι και έχεις πάρα πολύ καλή φωνή. Φασαρία φωνές, μουσική στον αέρα. Τα γόρια μηχανές, σε έχω Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ έτσι αυτό το τραγούδι. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εξαιρετικό. Πάρα πολύ ωραία διασκευή. Νίκο. Όντως, πράγματι, πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το έχει γράψει άλλος ένας κολλητός μου αυτό, ο Γιώργος Παυριανός και ο Κορβολής βέβαια. Ο Στέφανος Κορβολής. Ναι. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι στο X-Factor. Θυμάσαι. Το τραγούδι το κάνατε εξαιρετικό, απίστευτο. Μου ήρθε και μια ιδέα. Μήπως να γίνει ένα άλμπουμ σαν tribute, όλο διασκευασμένα. Πάρα πολύ ωραίο είναι. Μέχρι στιγμής οι διασκευές που έχω ακούσει, εμένα προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ. Θέλω να σου πω, Σάκη, ότι με το Χάρη θα τα χάσεις. Δηλαδή? Είναι απίστευτο. Αυτό φαίνεται. Αυτό το έχω διαπιστώσει ήδη. Γιώργο Θεοφάνους. Αν έχεις την ίδια τύχη, γιατί είχες την ατυχία να σε κόψει ο Νίκος, όπως είχε και την ατυχία ο Σταύρος να τον κόψω εγώ πριν φτάσουμε στα live. Και έφτασε μέχρι το τέλος. Πολύ θα ήθελα να κάνω σύγκριση με τον Σταύρο, αλλά ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί που είχαμε μια φωνάρα σαν τον Σταύρο πέρσι. Είχαμε και, όπως ήταν και ο Νικόλας στο πρώτο X. Πιστεύω ότι είσαι σε εκείνο το επίπεδο και ακόμα παραπάνω, Χάρη μου. Σας ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Μην ενθουσιάζεσαι, γιατί έχει κόψει τη Μαρία Κατικαρίδου, έχει κόψει την Ήβη, την έχει διώξει. Δεν ενθουσιάζεσαι. Ναι, ενθουσιάζεται, γιατί αυτά που ακούω είναι πολύ σημαντικά. Κατερίνα. Λοιπόν, εδώ, Χάρη μου, η αλήθεια είναι ότι μου έχει δημιουργήσει ένα πρόβλημα. Υπάρχουν συμμετέχοντες και παίκτες από όλες τις ομάδες που τους θαυμάζω πάρα πολύ. Και χαίρομαι που είναι στο X-Factor. Χαίρομαι που τους έχει ο Νίκος, χαίρομαι που τους έχει ο Γιώργος Αθεφάνου στα groups. Εσύ αποτελείς τη μόνη περίπτωση παίκτη συμμετέχοντα που μου προκαλεί το συνέστημα της ζήλιας. Ζηλεύω τον Γιώργο Λεβέντη. Πολύ όμως. Δεν είναι πρώτη φορά. Είπες, δεν είναι πρώτη φορά. Για τους παίκτες που έχω. Πέρσι με 48 ώρες. Χριστός και Παναγία. Είπα θαύμαζα. Τώρα ζηλεύω, ρε παιδί μου, ζηλεύω.
Δεν πας και εσύ πίσω, έχεις πολύ καλές. Δεν είπα αυτό, είπα όλους τους άλλους τους θαυμάζω για το χάρι, το Γιώργο το ζηλεύω. Γιώργο. Το έχω περάσει και εγώ και πέρσι με τον Σταύρο. Εγώ πρώτα πρέπει να πω ένα ευχαριστώ στον Θάνο, τον Παπα-Νικολάου και τον Άρη που δουλέψανε. Η ιδέα να κάνουμε αυτή τη διασκευή ήταν του Θάνου. Η ιδέα να κάνουμε αυτή τη διασκευή ήταν του Θάνου. Ο Άκης έκανε όλη τη δουλειά με τη φωνή του και δρόμησε πάρα πολύ μαζί με τον Χάρη. Κάνανε τρομερή δουλειά. Αυτό, Χάρη μου, ήσουν πολύ, πάρα πολύ καλό σήμερα. Είσαι κριτικός. Πιστεύω ότι έχουμε πολύ να δείξουμε. Σήμερα δείξαμε μόνο το 5%. Όμως ήταν γι' αυτό το κομμάτι. Μαζεμένος, σωστός και δείξουμε λίγο δύο μαγικές στιγμές. Που αυτά τα έκανες, όπως τα θέλαμε. Μπράβο, εδώ είμαστε. Συγχαρητήρια. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ ευχαριστημένος με αυτά που άκουσες σήμερα. Πάρα πολύ. Έτσι. Λοιπόν, όλες οι ερμηνείες που έχουμε ακούσει μέχρι τώρα ήταν πάρα πολύ καλές. Και πιστεύω ότι ο κόσμος θα δυσκολευτεί. Εσύ είσαι εξαιρετικός. Το έχεις δείξει και από τις πρόβες, βέβαια. Ευχαριστώ. Αλλά είναι ωραίο να έρχεται η στιγμή, η κρίσιμη στιγμή, το πρώτο live και να ακούσει όλα αυτά τα καταπληκτικά λόγια από τους κριτές μας. Λοιπόν, όποιος θέλει ο Χάρης να τραγουδήσει εδώ και στο δεύτερο X Factor, στο δεύτερο live, και γιατί όχι στο τρίτο, το τέταρτο, δώστε την ευκαιρία να το κάνει και αυτό το τηλέφωνο μπορείτε να καλείτε για να του δώσετε την ψήφο εμπιστοσύνη σας. Καλή επιτυχία, Χάρη. Να είσαι καλά.